Εδώ πέρα είναι το σπίτι μας. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Κοιτάξτε. Εδώ μπαίνουν τα καπέλα μας. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα είναι η πόρτα. Αυτό είναι το δωμάτιο της μαμάς. Εντάξει, κάμερα. Εδώ πέρα είναι εκεί που βάζουν τα βιβλία. Αυτή είναι η αδερφή μου. Αυτή εδώ. Και αυτή εδώ είναι η μαμά μου. Με έδειξες εμένα? Ναι. Ή έβρες τον εαυτό? Έδειξα. Κούκλος, μπράβο. Η δικιά μου εδώ πέρα είναι το μπάνιο μου. Εδώ είναι τα άπλυτα. Και εδώ είναι η τουαλέτα. Η βρύση. Τελειώνουμε με τις τουαλέτες. Εδώ βάζουμε τις τσάντες. Και εδώ είναι το τέλειο δωμάτιό μας. Κοιτάξτε. Εδώ πέρα λέει στα αγγλικά Παλμύρα. Στα κανονικά. Εδώ αυτό εδώ που λέει πολύ το έχω κάνει με ζωγραφιές, με σχήματα και τέτοια. Θα δείτε το να το δείτε. Αυτό είναι μια γραμμή και κύκλο. Εδώ είναι το κρεβάτι της αδερφής μου. Και αυτό εδώ το δικό μου. Εδώ είναι ο χάρτης μας. Εδώ τα πράγματά μας. Και ωραία.